Έλεγα να μιλάς σε μένα και να είναι το βίντεο όπως αυτά που κάνουμε πριν την ώρα. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα παρέα με τον Μάξαμα. Που μετά από ένα καρδιακό ξαναμπήκα στο μπρόλο σας. Παιδιά, πηγαίνετε στο κανάλι του να το δείτε. Θα καταλάβετε τι εννοεί. Ωραία. Θα ανεβάσω το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα παίξω μαζί με τον Μαξ 1v1. Όχι ένα βιένα. Τι θα Θα παίξω? πούμε λίγο έτσι μαζί ρε μπρο. Και μετά πάμε να ζεσταθώ θέλω. Σου στέλνω εγώ. Στείλε μου εσύ, στείλε μου εσύ. Ανάβει. Accept. Οκ. Bro. Πάμε λίγο guys. Τι να βάλω. Όχι Όπα, bro, περίμενε. βάλε knockout. Θα βάλω. Δεν έχει τύψει ακόμα τώρα. Θα βάλω BB. Όχι, θα βάλω. Γιατί έχεις περάσει το skin. Δεν με νοιάζουν τα skins τώρα. Από το ready. Όχι Brawl Ball. Βασικά πάμε Brawl Ball. Αυτός ο παίκτης μου αρέσει πολύ. Ωπα ρε, έχεις πάρει το skin. Παιδιά, δείτε εδώ το skin έχει πάρει ο άλλος. Hey you guys. Πάμε λίγο. Σας είπα, μου αρέσει πάρα πολύ το Brawl Stars. Πολύ καλύτερος από μένα στο Brawl Stars. Τι Μπορεί λες, να μωρέ? ήσουν χειρότερος Τι κάποτε. λες μωρέ? Καλά, αν ζεσταθώ. Ωραία, έλα. Πάτε ready. Brawl Ball. Αχ, ο Pennywise, σαν τον Pennywise είναι. Ναι. Brawl Ball δεν είμαι καθόλου καλός. Αλλά πάμε. Παλιά δεν ήμουν καθόλου. Πάμε τώρα να δούμε πώς είμαι. Ρε, πρέπει να βάλεις Daryl, θυμάσαι. Πω, παιδιά, οι εποχές. Όλη την ώρα πήγαινα σε φίλους μου και έλεγα ξέρεις ο Daryl. Και μου λέγανε ποιος είναι αυτός. Μπήκαμε με τον Equack. Πες να μπήκαμε με τον Equack το αληθινό τώρα, ρε. Όπα, ρε. Σταμάτα, ρε, ποιον? Πέθανα. Είναι ένας YouTuber προήλας που μπήκαμε μαζί του μάλλον. Παιδιά, εγώ δεν βλέπω. Τι είναι Αμερικάνος? Όχι, μπορεί να είναι Άγγλος. Πέθανα, παιδιά, πέθανα. Είμαι σίγουρος, πέθανα. Έλα ρε, ο Equack είναι, ναι. Είναι full pro. Ναι. Ρε, εγώ εδώ το Τι κάνεις, γιατί δεν σου αφήνεις εκεί, ρε. δεν έφτασα. Περίμενε, ξέχασα ότι είναι Brawl Ball τώρα. Παιδιά, εγώ θα παίρνω την μπάλα. Έλα. Ραμ, πα. Μετά θα πούμε knockout, παιδιά. Επειδή αυτό δεν θα τον νικήσουμε, έχουμε τον Equack αντίπαλο. Σιγά μην το νικήσουμε αυτό το Είναι πράγμα. fake ο Equack, αλλά εντάξει. Πέθανα. Έλα, μπαραμ. Έλα! Μάξι με κούφανες. Εντάξει. Ψυχία. Πάμε, θα πούμε ένα knockout, οκ. Έλα. Ωραία, μπαίνουμε knockout. Ωραία, Να πούμε Mega Pig. όχι ρε, Θα πάρουμε Stardrops. Καλά, να πάμε, τι στα... οκ, πάμε. να γεμίσουμε το Mega Pig και στο τέλος... Πάμε, Megapik. Σε 2 μέρες, αν το γεμίσουμε το Mega Pig... έχουμε μόνο ένα εισιτήριο, Χριστόφορε, πρέπει να νικήσουμε. Επειδή αν δεν νικήσουμε θα χάσουμε το εισιτήριό μας και δεν θα μπορούμε να πούμε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε... Γιατί δεν με βάζει. Ωραία, με βάλει. Λοιπόν, έχουμε και Μάξιμη, για λίγης θα παίχτη. χάσουμε. Για λίγης παίχτη. Ξέρουμε Σαν ράγκη είναι αυτό, ρε. Ναι, αλλά μπορείς να βάλεις όποιον θες κυριολεκτικά. Τι... Όχι και από αυτούς που δεν έχεις, αλλά ξέρετε τι θα βάλω, βάλω... Έχω χρόνο, τώρα δεν αντέχω. Θέλω... Έλα, βάλε κάποιον γρήγορα. Βάλω ποιον. Θα βάλω Edgar. Έβαλα Kenji. Περίμενε. Edgar. Ωραία, εγώ έβαλα Kenji. Και παίζει και ένας Daryl μαζί μας. Καλό αυτό. Daryl το λένε. Όχι, απλά είναι Daryl ο Brawler που έβαλε. Λοιπόν, Ναι, έτσι τον λένε, τον Brawler. είναι Daryl το λένε το Ωραία, παιδιά. Brawler. Ο άλλος λέει, Με Kenji θα νικήσει σίγουρα, Μάξ. δεν θα νικήσει σίγουρα με Kenji επειδή έχω ξεχάσει λίγο να πω. Πάρτε τα διαμάντια, περίμενε. Μου λαγκάρι. Ησυχία. Να, διαμάντι. Όχι, ο Μπάζ. Οπα, Ο Μπάτσος. Ωραία. Θυμάσαι παλιά που το λέγα μπάτσο. Όχι, μπάτσι τον έλεγα. Μπάτσι. Ο Μπάτς. Μπάτσι. Τον έλεγα. Μάξι με βάλε μπάτσι. Στον είχε δώσει δωρεάν παλιά. Αλλά. Dead. Όχι, ρε παι. Δέντας. Τι. Χαμό. Ρε φίλε, πώς έχουμε πάρει. Ρε, έχουμε πάρει μόνο ένα. Θα χάσουμε το εισιτήριό μας. Φίλε, έλεος. Γιατί είμαι τόσο άχρηστος. Πάρ' το. Το πήρα. Όχι. Όχι, δεν το πήρα. Χειρότερος παίχτης. Ρε φίλε, έχουν 60. Χάσαμε. 5 έχουν τώρα. 5. Ναι, και εμείς το Σκοτώστε τους. είναι μόνο 3 ρε. Πέτα ένα να πάρω. Πάμε, το πήρα. Το πήρα. Όλοι μες στη μάχη, Ρε φίλε. Είχαμε 4 και πήγαμε πάλι στο... Έχουν 8 οι τύποι. Χάσαμε. Μήπως είμαστε και δύο μπάλες τελικά ρε. Τι να σου πω, εγώ δεν μπορώ. Σε ένα νικάω. Δεν νικάω και όλους.
Έλα. Ναι, μια φορά, δύο φορές. Χάσαμε. Ναι, μωρέ, τώρα. Χάσαμε το εισιτήριό μας. Τώρα. Χάσαμε το εισιτήριό μας. Σταμάτα τώρα. Πώς θα πάρουμε το εισιτήριο? Ναι, δεν θα πάρουμε, δεν πειράζει. Επέστρεψα μετά με ένα μικρό καρδιακό. Το πες. Να βάλω, δεν ήταν καλός παίκτης αυτός που βάλα. Βάλε knockout και δεν θα ξαναμπω με πούλο. Τι να... Δεν ξαναλέω τίποτα, οκ. Εγώ θα βάλω... τον Κλανίδη. Έχουμε 14 εισιτήρια. Τι? Όντως. Εγώ λέω να μην ξαναπούμε όμως αυτό. Κοίτα. Ναι, και εγώ, αλλά λέω να μην πούμε σε αυτό. Αλλά γιατί εδώ πέρα έχουμε ένα εισιτήριο? Άκυρο, τίποτα. Παιδιά, εγώ δεν θα μιλάω για λίγο εδώ πέρα. Πάμε ένα knockout. Πάω να βάλω νερό, 1 λεπτό. Παιδιά, θα σας μιλάει λίγο Max. Λοιπόν, guys, έχω και τα δύο πράγματα εδώ. Εδώ είναι το κινητό του Chris που παίζει Brawl Stars. Και εδώ είναι το tablet μου που παίζω Brawl Stars. Οκ, αυτό. Οκ, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Απλά δείτε το βίντεο μου, παίζει να πήρε πολύ ώρα να φτιαχτεί. Οκ. Αυτό. Οκ. Δεν έχω τι άλλο να πω, περιμένω τον Chris. Λοιπόν, θα του βάλω έναν brawler που πιστεύω ότι θα είναι καλός με αυτό το brawler. Είναι ο Frank. Οκ. Max. Ναι, Chris, σου βάλα Frank επειδή με είχες νικήσει με Frank. Οκ, απλά να ξέρεις, εγώ θα πάω να χέσω, οπότε παίξε λίγο μόνος. Ναι, έχω πατήσει pause στο δικό μου βίντεο, παίξε λίγο μόνος σου. Είναι η μάνα σου μέσα. Oh no. Ναι, παίξε λίγο μόνος σου, οκ. Τι λες? Παίξε λίγο μόνος σου. Λοιπόν, παιδιά, παίζω λίγο μόνος μου τώρα, όπως ακούσατε, επειδή ο κύριος Μάξιμος θα πάει στην τουαλέτα. Δεν το λένε έτσι. Τι να βάλω τώρα, κάτσε, περίμενε. Πού είναι, νάτος. Φρανκ. Λοιπόν, παιδιά, αρχίζουμε. Ωραία, παιδιά, αρχίζουμε. Τι να πω τώρα, πάμε να πάρουμε την μπάλα. Ωραία, παιδιά, νικήσαμε έναν. Γρήγορα, θα με νικήσουν. Ρε φίλε, πόσο σου έχω πάρα πολύ λίγο ζωή. Ωραία φίλε, πέθανα. Άμα, τι κάνω ρε. Τι έκανα. Πόσο ζωή είχα, πάρα πολύ λίγο. Αυτός εδώ τώρα κάτι μου λέει ότι θα φύγει. Από εδώ τώρα. Και αυτός πραγματικά. Πάρτε κι εσύ. Έλα, Ντάριλ. Το πήρε. Όχι ρε, με φάγε. Πάρτε το. Βάλτο. Ρε φίλε. Όχι παιδιά. Πρέπει να μπω τέρμα. Θα πιάνω εδώ πέρα την μπάλα. Περίμενε. Όπα ήρθανε. Σκότωσέ τους. Έλα. Ναι, την πήρα. Όχι ρε. Ρε φίλε, αφού την είχα πάρει. Μου φύγε. Δεν πειράζει. Όχι. Έλα. Σκοτώστε τους. Πάμε επιτέλους. Βάρα το. Επιτέλους. Πάμε 1-1. Πάμε. Πρέπει να το κερδίσουμε αυτό, δεν ξέρω. Έχουμε... Πώς ρε Μαξέλα, γρήγορα. Έχασα πάλι. Τι να πω. Έχω 99% μπαταρία. Μια χαρά μου φτάνει. Κερδίσαμε. Οκ. Περιμένετε λίγο. Οκ. Epic. Μακάρι να είναι παίχτης. Ρε φίλε, πότε δεν έχω παίχτη. Οκ. Συνεχίζουμε. Μπαίνω άλλο ένα. Τι θα πούμε τώρα, τι θα μας βάλει. Ρε φίλε. Με πια να μπω. Ξέρεις κάτι, θα μπω πάλι με
Όχι, θα μπω με Σέλι. Σέλι θα μπω. Θα μπω με Σέλι. Εμένα μου αρέσει. Έχω πάρει και της Paris Saint-Germain την εμφάνιση. Δεν ξέρω, μου αρέσει η Σέλι. Μια χαρά. Σαν παίκτης είναι καλός. Να, Paris Saint-Germain, το είδατε. Το έχω πάρει. Πάμε, αρχίσουμε. Ήθελα να πω. Ρε φίλε, δεν είναι τώρα. Όχι, πάρτι. Φάρα τον. Ναι, τέλος. Όχι ρε, μην το βάλεις, πήγαινε ρε. Ρε φίλε. Όσο πάνω, όπα. Τι έπαθε. Να, ήρθε εδώ. Πού είναι, να τους. Όπα. Δεν μπορώ να πω να παρέσω. Πόσο δύσκολο έχουν πάρει το τέρμα. Πες τέρμα κάποιος. Πάρ' του. Όχι. Τι κάνει ρε φίλε. Φεύγει άλλος. Πραγματικά τώρα. Ρε φίλε, πού είναι ο Μαξ. Έλα, το σκότωσα πάλι. Ο Πανάτων, πήγαινε κάποιος θέρμα. Εδώ πέρα, βάρα. Ωραία, πάρτε την μπάλα. Βάρεσαν, περίμενε. Πάμε να βάλουμε κι εμείς ένα. Ωραία, φυτρώσανε πάλι αυτά. Παιδιά, περίμενε, πεθάνω, περιμένετε. Ωραία. Όπα, πού είναι η μπάλα. Γεννήθηκε πάλι αυτός. Ρε φίλε, τα φάγαμε. Χάλασουμε όλα τα εισιτήριά μας. Μπάγκαρε πάλι. Κόλλησε. Περιμένετε. Τι έπαθε. Έλα, το κέρδισα το ένα. Ωραία, φίλε. Παιδιά, ήρθε ο Μαξ. Ρε φίλε. Τι λες τέτοια πράγματα. Γιατί δεν φορτώνει τύχη Πάλι παράχεις ότι μπορούσα να σκέφτομαι. Μπήκε. Ωραία. Δεν θα βάλω μπλούζο που έχω σκάσει. Γιατί βρωμάει όντως κλανιά εδώ μέσα. Δεν ξέρω ρε φίλε. Τέλος πάντων, επιστρέφουμε. Έχω 12 εισιτήρια, κέρδισα το ένα μάτς το ένα μάτς. Λοιπόν, επέστρεψα μετά από ένα μεγάλο χοντρό που έβγαλα. Okay. Το καταλάβαμε. Ξέρεις κάτι. Τι. Για στείλε μου μια. Περίμενε να πω. Παιδιά, θα μπούμε Φρανκ. Όχι. Φρανκ, αυτό σου λέγα πριν. Για αυτά για σήμερα. Θα μπούμε μαζί. Θα μπούμε, οκ, παιδιά, συνεχίζουμε. Έγινε μια μικρή διακοπή. Γιατί ο Μαξίμος ξανά έπαθε το καρδιακό. Που μόνο σε αυτή τη φορά δεν το έπαθε για τον στο Brawl Stars, το έπαθε πραγματικά. Οκ. Περίμενε. Παιδιά, να υπενθυμίσω Επιστρέψα πάλι. ότι την Κυριακή, τι ώρα θα είμαστε? Την Κυριακή, νομίζω από τις 12.30 και μετά ελάτε στις 1. 12.30. Θα είμαστε στο Mango Beach Bar. Όποιος θέλει έρχεται. Φέρτε και μαγιό αν θέλετε. Μαγιό, ό,τι θέλετε. Να τραβήξουμε φωτογραφίες, όποιος θέλει. Μπράβο, Chris. Ωραία φίλε, γιατί έχεις βάλει μια πεπεριά στην εικόνα? Επειδή είναι skin του Dynamite και εγώ με tryhard. Εγώ έχω βάλει έναν τρόπο, δεν ξέρω, μ' αρέσει. Πάμε, όχι. Christopher 769 με λένε. Όποιος θέλει, παιδιά. Περίμενε, πού είναι αυτό Όχι, για το να. ID σου πρέπει να δούμε. Περίμενε, να το. Όποιος θέλει τώρα, σας δίνω λίγο χρόνο για να το σκανάρετε. Το ID μου, αυτό είναι το σκάνερ μου, σκανάρετε το. Ωραία, παιδιά, τώρα πιστεύω θα το σκανάρετε. Γι' αυτό, γεια. Καθίστε. Και μαξαμάς 1, 2, 3 είναι το ID μου. Πάντως, εγώ δεν δέχομαι φίλους που να έχουν πάνω από 20. Στο ID με λένε Christopher 769. Οκ, παιδιά, εγώ δεν δέχομαι παίχτες να με κάνουν φίλο που έχουν κάτω από 24.000 τρόπια. Επειδή θέλω πάντα να είμαι πρώτος στο leaderboard. Οπότε πρέπει να έχετε όλοι κάτω από 24.000 τρόπια αν θέλετε να με κάνετε friend. Να το αλλάξω χρώμα. Ποιο? Θα το κάνω έτσι. Μια χαρά είναι έτσι. Μ' άρεσε. Εγώ τώρα έπαιρνα τον Brawl Pass παλιά.
Και είχα συνηθίσει να είναι πολύχρωμο το όνομα και να κάνει όλη την ώρα τέτοια. Εγώ το βάζω μόνο. Να βάλω αυτό. Ωραίο Δεν είναι. ξέρω, εγώ πατάω ready. Περίμενε, πατάω. Οκ. Οκ. Για να ξέρεις, αυτό το βίντεο θα γίνει μεγάλο, θα είναι σαν stream, ξέρω εγώ. Ναι ρε, ναι, πάρα πολύ μεγάλο τώρα. Απλά δεν θα βγει πολύ μεγάλο για να μπορεί να το βάλω στο CapCut. Εμένα θα βγει μεγάλο. Θα το κάνω. Εγώ τώρα εδώ μεταξύ φορτώνει κι άλλο ένα βίντεο που θα ανεβάσω. Νομίζω ότι έχει φορτώσει για τόση ώρα. Θα... Λίγο να με πετύχουν. Λοιπόν, πρέπει κάτι να βρω μια στρατηγική. Έλα. Όχι, άλλη μάξι. Έλα. Όχι ρε φίλε, με φάγανε. Οπα. Τι λες ρε, έχεις εσύ έτσι. Έχω, αλλά... Πήγαινε σε αυτούς τους άχρηστους, επειδή παίζεις με φράγκα εσύ τώρα. Να τους σπάσεις. Εντάξει. Με σκότωσαν. Γιατί εμένα δεν με σκότωσαν. Ο Μπρόκ είναι. Πριν είχε πάρα πολύ λίγο ζωή. Βαρέστε τον Μπρόκο, βάρα τον. Βάρα τον. Μπρόκι. Ρε, όχι. Ρε φίλε. Εκεί τον Μπρόκι. Λοιπόν, εγώ θα πάω από εδώ τώρα. Θα κάνω ξυπνάδα. Για να ξέρετε, θα παίζουμε μέχρι εγώ να νικήσω κάποια μας. Προσωπικά. Προσωπικά στις 1-2 η ώρα. Τώρα τι μέρα είναι, δεν ξέρω. Έλα, τι. Εντάξει. Φίλε, έλα. Νομίζω ότι αυτό το βίντεο, αν το κάνουμε μέχρι να νικήσω, θα πάρει... Πέθανα. Τρέχα. Εντάξει, οκ. Ναι, αν κάνουμε αυτό το βίντεο μέχρι να νικήσω εγώ μάχη, θα έχω φτάσει στα 0 τρόπαια, οπότε... Ρε φίλε, κάνω και τρόπαια μου. Let's go. Ωραία. Ο στόχος μου σήμερα, παιδιά, είναι να πάω στα 5.500 τρόπαια. Ρε, θυμάμαι που σε κουβαλούσα και σε πήγαινα εγώ και τώρα... εγώ πρέπει να πάω... Μάξ με, δες εδώ. Πρέπει να πάω από εδώ πέρα. Τυρί. Ωραία, αν δεν πάμε έτσι, έλα να σου δείξω κάτι. Πρέπει να πάω από εδώ. Εδώ πέρα. Οκ. Να διαφορετικό. Πρέπει να νικάμε, Χριστόφορε. Αν δεν νικήσουμε... Αυτό ρε φίλε. Και να μπούμε τίποτα... Ξέρεις κάτι, βάλε τον brawler σου που έχει λιγότερα τρόπαια. Θα Πας εκεί πέρα και βάλω... βάζεις... Θα... Λύσεις τρόπες, φέρε εδώ. Όχι, αυτό που έχει τα λιγότερα τρόπαια, λοιπόν. Και πας... Εδώ. Και πάνω έχει τον brawler σου με τα λιγότερα τρόπαια. Όποιος έχει τα λιγότερα τρόπαια... Τα λιγότερα τρόπαια τα έχει αυτήν εδώ που δεν έχω παίξει ποτέ επειδή δεν μ' αρέσει. Βάλτινα, είναι καλή. Εμένα τα έχει αυτός, ο Phoenix που δεν έχω παίξει ποτέ, οπότε πάμε να... Η κυρία Χοντρή. Ωραία, 0 τρόπαια έχεις. Τέλος πάντων, Σε πάμε. αυτήν. Δεν παίζω καθόλου. Εγώ Δεν έχω παίξει. μου προσπαθώ να τους έχω όλους πάνω από 100 τρόπαια. Εγώ δεν έχω παίξει ούτε μια φορά με αυτήν. Από τότε που την πήρα. Ωραία. Ναι ρε φίλε, δεν μπορώ να την βλέπω. Ένα παχύσαρκο πράγμα. Είναι πολύ καλός brawler. Χωρίς πλάκα. Σαν εμφάνιση όμως δεν είναι καθόλου καλή. Απλά εγώ πέρανα. Ένας χοντρομπάλας. Εγώ πήρα. Τι είναι αυτό ρε. Ένα λεπτό. Καλός είναι. Καλή. Πολύ. Έλα. 69. Κρίστοφε. Oh yeah, ένα kill. Πήρα ένα kill στη ζωή μου. Στην αλήθινη ζωή. Kill. Έκανα κλανίδι στον όνειρό μου. Εγώ έχω πάρει τώρα 3 kill κάπου Βγήκε εκεί. ένα παιδί. Τι παιδί. Βγήκε ένα παιδί από ένα κλανίδι. Δεν μπορούσε. Θα μπορούσε, τι θα μπορούσε ρε. Αφού τα παιδιά γεννιούνται από κλανιές. Αιδίες. Νικήσαμε. Δεν θα το σταματήσουμε εδώ το βίντεο βέβαια. Τώρα πατάμε το κίτρινο κουμπί. Πάτα το. Θα πάρουμε πολλά τρόπια, οκ. Play good. Πόσο μπαταρία Να έχω. κάνουμε live αυτή τη στιγμή και να διάβαζα το chat και να σας απαντούσα ρε, θα ήταν πολλά. Λοιπόν, μόνο Silver έχουμε μια άλλη ομάδα. Θα τη δικιά μας δηλαδή, έλα ρε. Πάμε. Έχουμε εδώ πέρα μια, πώς τη λέμε αυτή, δεν θυμάμαι ρε παιδιά. Shade. Τη σκότωσαν Shade. Τώρα πάμε να κλέψουμε αυτό. Έλα, dead. Πόσο ζωή είχα ρε. 278 ζωή είχα. Μπράβο Chris. 200.
Παιδιά, νομίζω ότι τα πω καλά αυτή τη στιγμή, οκ. Έλα. Βάρα τον. Ωραία, τέλεια. Οκ, καλός brawler είναι. Αλλά δεν μου αρέσει καθόλου σαν εμφάνιση. Ο κύριος Χοντρομπαλάς. Η κυρία Χοντρομπαλά. Α! Έκανα most damage από εκεί. Πάμε πάλι. Κοίτα. Πάμε πάλι. Θα τον πάω tier 10 και μετά. Σήμερα ξέρεις τι πήρα. Κοιτάξτε, όταν γίνεται 10. Το πάταγα συνέχεια, κέρδιζα και πήρα 100 κάτι τρόπια. Ναι, ρε, αυτό αν το κάνεις είναι. Ωραία, πάμε guys. Πολύ καλό. Πάντως θέλω να φτάσουμε 50. Σήμερα ήθελα να παίζω όλη μέρα για να πάρω το spike. Αλήθεια. Θέλω, παιδιά, να φτάσουμε 50 subscribers ώστε να ανοίγω live από το YouTube και όχι από το Mobizen για το Twitch. Γιατί εμένα δεν με αφήνει, τι λέει. Επειδή ήθελε να. Δεν ξέρω τι να σου πω. Για σένα δεν ξέρω. Απλά, παιδιά, θέλω τους 50 subs ώστε να μπορώ να κάνω lives και όσο παίζω Brawl Stars να διαβάζω τα σχόλιά σας. Θα κάνεις live, πώς θα το κάνεις αυτό. Δεν ξέρω, στο gaming, στο Twitch πάντως έτσι είναι. Έλα, πάμε. Τις έχουμε, παιδιά, είμαστε καλύτεροι εμείς. Από εδώ και πέρα δεν θέλω να ξαναχάσω ποτέ battle. Λοιπόν, αυτός νομίζω ότι θα με νικήσει, αλλά πέθανε. Έχουμε εδώ πέρα έναν άχρηστο Crow και τον σκότωσα. Πάμε λίγο, bro. Το πω καλά τώρα. Δεν θα ρεϊτζάρω ποτέ ξανά, σας το υπόσχομαι. Ξανά και την κοπή. Ναι. Πάντα είμαι star player τώρα τελευταία. Αυτό θα. Ναι, ρε, πόσο XP έχω πάρει. Πω, Παναγία μου. Θα πάρει το μισό pass. Δεν το έχω αγοράσει. Σήμερα αποφάσισα κάτι. Από εδώ και πέρα εγώ θα παίρνω. Πώς είναι, Play Store κάρτες. Δεν θα παίρνω Pacing. Επειδή δεν παίζω Fortnite πια. Οκ. Θα παίρνω το Brawl Pass. Και θα παίρνω τα skins του Brawl Pass και τους Brawlers. Μπορώ να το παίρνω κι εγώ. Θα παίρνω εγώ, bro. Play Store κάρτες. Που έχει στο Αλφα. Όχι στο Δεν Lidl. ξέρω τι να σου Στο πω. Lidl έχει. Έχω να πάρω πάρα πολύ καιρό. Στο Lidl έχει. Ναι, στο Lidl έχει σίγουρα, από ό,τι θυμάμαι. Αλλά έχω να πάρω πάρα πολύ καιρό, οπότε δεν ξέρω. Λοιπόν, Όποτε πάμε Lidl μπορώ να λέω στη μαμά μου να παίρνω μια Play. Ρε, σκότωσα Όπα ρε. ένα το... Όπα. Έλα. Το σκότωσα άλλο, δεν πειράζει. Με 421 ζωή. Μπράβο. Αλλά, εδώ πέρα έχουμε. Έλα, απλά μου σπαμάρει η Ames και μου σπάει τα νεύρα, ρε μπρο. Είναι σπαστική η Ames. Ξέρεις τώρα. Ωρε φίλε, πώς πέθανα. Ρε, πεθάνατε και δύο. Πώς πέθανα. Νόμιζα ότι δεν είχε πεθάνει. Ρε, πώς πέθανα. Εγώ θα πάω από εδώ για να το κάνω λίγο έτσι. Θα μείνω εδώ. Και μόλις γίνει κάτι έκτακτο, θα τρέξω κατευθείαν. Σε πέρα, αλλά γρήγορα, επειδή με σκοτώνει. Ρε, τι έγινε πάλι. Ωρε φίλε, αυτή είναι καλή φαίνεται. Δεν είναι, τι έχουμε. Θα πατάμε το κίτρινο κουμπί μέχρι να χάσουμε, οκ, με σκότωσα. Εγώ έχασα. Σκότωσα. Ωραία, οπότε βγαίνουμε. Και μετά θα πρέπει να. Και πόσα τροπέα πήρα. Βάλε Daryl, οκ, βάλε Daryl, επειδή είσαι καλός με Δεν είμαι Daryl. καλός τώρα πια. Καλά, ό,τι θέλει. Epic. Τίποτα. Ωραία. 27 τρόπια. Τι. Πήρα 3 πράγματα από το pass. Οκ. Ένα στάρντο. Εγώ πήρα ένα πράγμα. Ένα σταρά. Epic, οκ, και τίποτα. Και credits. Γιατί μόνο ωραία ρε φίλε. Ποτέ δεν θα πάρω την Amber, επειδή κάθε φορά την κάνω switch με το νέο brawler. Και εγώ ποτέ δεν θα πάρω ένα legendary. Ο πρώτος legendary είναι. Ο πρώτος legendary είναι ο Spike. Δεν τον έχω πάρει ακόμα. Ναι, ο πρώτος legendary θα είναι ο Spike. Θα είναι. Φίλε. Θέλω να τον πάρω επιτέλους. Δεν θυμάμαι ποιος ήταν, νομίζω ήταν η Sandy. Μου έρθει μια ιδέα τι θα βάλω τώρα. Έχω Κοντίνες. πάρα πολλούς παίκτες. Δεν ξεκλειδώσω ακόμη. Έχω πάρα πολύ λίγους παίκτες να ξεκλειδώσω ακόμα, αλλά δεν παίζω καθόλου. Και επειδή έχω κάτω από το 0 τρόπε, έχω μείον 20.000, δεν μπορώ να αγοράζω brawlers με λεφτά. Δεν με αφήνει το παιχνίδι για κάποιο λόγο απλά, δεν ξέρω γιατί. Πείτε μου στα σχόλια τι γίνεται και πώς μπορώ να βρω πίσω το παιχνίδι. Πάτε ready. Πατάω. Λοιπόν, πάλι μέχρι να χάσουμε. Το θυμάμαι παλιά που τραβούσαμε βίντεο και εσύ δεν ήθελες να μπαίνεις στα βίντεο, ξέρω εγώ, επειδή έλεγες τώρα θα κάτσω και δεν θέλω να παίξω, θέλω να κάτσω και να παίρνω τα δώρα μου. Και μετά σου τελείωναν τα δώρα και έλεγες, καλά τι έγινε. Σου έλεγα, μου έλεγες, επιτέλους πάτα ρε φίλε. Και σου έλεγα εγώ, περίμενα ρε Μάξιμο να πάρω τα δώρα μου. Παιδιά, είναι σχεδόν πεθαμένος. Χριστόφρε, τι κάνεις? Κάθομαι εδώ πέρα. Εμένα είναι άτομα από τους άλλους. Οκ. Και είναι το χειρότερο άτομο. Όχι.
Χάλια είναι. εντάξει, τον έχει. Έλα ρε φίλε. Πάρ' την, ναι. Πάρ' την. Σκότωσα. Ένα kill. Πόσο damage. Μόνο... Εγώ θα κάτσω πάλι εδώ πέρα στο σημείο μου. Εδώ παίρνει η τουαλέτα μου. Της χοντρής κυρίας. Ωπα ρε φίλε, περίμενε. Τι γίνεται τώρα? Ναι! Χωρίς καν. Ας πω εγώ τώρα μπορεί να είχα πεθάνει. Πατάμε κίτρινο Πάλι στα κουμπί. player, χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Ρε διάπ, πατάμε κίτρινο κουμπάκι. Η Λόλα, πατήσει και αυτή. Ωραία, πάμε λίγο. Εμένα σχεδόν ποτέ δεν πατάνε. Λοιπόν, οκ, πάμε. Τι ωραία, Κοντονονονοσείς. ωραία, παιδιά. Κοκοκοστής. Είναι 10:46. Μόνο Θα 10 κάνουμε- είναι. Είναι 10:46, είναι 11 σχεδόν μπορείς να πεις. Θα κάνουμε τώρα βίντεο μέχρι, ξέρω εγώ, Μέχρι τις τις 3. 11, μέχρι τις 11. Επειδή κανείς δεν θα το δει αν το κάνουμε μέχρι τις 3:30, Χριστόφερε, τι πας Θα να το πεις. δει αύριο. Θα το δει αύριο. Ποιος θα... Ενώ βίντεο να κάνουμε ολόκληρο μέχρι τις 3:30. Τι να σου πω. Πόσες ώρες θα βγει, 4 ώρες το βίντεο. Ρε, όχι ρε. Απλά θα κάνουμε βιντεάκια μπρόλσος μέχρι τη... Ναι, απλά λέω ότι αυτό το βίντεο θα κλείσει σε 20 λεπτά, δηλαδή στις Ναι, με όλα αυτά που έχω να ενώσω. στις 11 και 6. Ναι, βασικά δεν θα κλείσει και τόσο, αλλά... Λοιπόν, πέθανε αυτός. Είμαι με τον Φακ. Πώς τον λένε αυτόν? Και τι το λένε έτσι. Έτσι το λένε. Ο Φανκ τον λένε, απλά εγώ τον λέω Φακ. Φαν. Φανκ. Φανκ. Ωραία, φίλε. Τι Έλα. έφτιαξα? Πάρ' την, ναι. Άντε ρε φίλε. Ναι, ρε. Εγώ το Κάνει έκανα. πάρα πολύ που νικάω μάτσις. Εγώ τα νικάω. Να το κλείσουμε. Ναι, παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Είχαμε πει... Είχαμε ένα για το στόχο. rage quit μου και πώς επέστρεψα. Ναι, είχαμε ένα στόχο. Τότε γιατί λες να το κλείσουμε? Δεν ξέρω. Γιατί θες να ξεκλειδώσεις το spike, Ναι. Ωραία. Ok, guys. Θα τραβήξουμε επόμενα βίντεο μετά. Απλά τώρα πρέπει να κάνω μοντάζ σε αυτό το γιγάντιο βίντεο. Hey yo! Bye παιδιά. Σε λίγο έρχονται και άλλα βίντεο. Τι είναι τα brawlers? 80 δεν υπήρχαν.